Την ώρα τώρα που το κόστος για ηλεκτρικό ρεύμα είναι δυσβάσταχτο για τους περισσότερους, καθώς μόνο στην Κρήτη τα χρέη αγγίζουν τα 100 εκατομμύρια ευρώ, η ενεργειακή αυτονόμηση κατοικιών και επιχειρήσεων με την πλήρης ενεργειακή κάλυψη φαίνεται να κερδίζει όλο και περισσότερο έδαφος. Πλέον χαρακτηριστικό το παράδειγμα στη Φοινικιά Ηρακλείου, όπου μια τετραμελής οικογένεια επέλεξε την τοποθέτηση ενός υβριδικού συστήματος, συνδυάζοντας φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτρια, και έτσι απαλλάχθηκε οριστικά από το βραχνά της ΔΕΗ. Αποφάσισαν να εκμεταλλευτούν αέρα και γη για να παράγουν από μόνοι τους και να καταναλώνουν ηλεκτρική ενέργεια χωρίς να μπλέκουν πλέον σε μπιλιετάκια και λογαριασμούς της ΔΕΗ. Γλιτώνει, φεύγει από τη ΔΕΗ, δεν έχει αυτό το άγχος. Εμείς είμαστε ικανοποιημένοι με το σύστημα που έχουμε βάλει. Οι λειτουργίες όλες του σπιτιού μας δεν έχουν αλλάξει. Τώρα πάλαμε και την ανεμογεννήτρια και έχουμε ακόμα περισσότερο ρεύμα. Οι φωτοβολταϊκοί συλλέκτες μαζί με τις ανεμογεννήτριες μετατρέπουν την ηλιακή ακτινοβολία και την αιωλική ενέργεια σε ηλεκτρική ενέργεια. Με τη βοήθεια της εταιρείας ΑΕΝΑΟΣ Ενεργειακά Συστήματα και την δύναμη της φύσης, ένα μικρό εργοστάσιο αυτόνομης παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, χωρίς υψηλό κόστος, λειτουργεί στην καινούρια κατοικία της οικογένειας Πατεράκη, που πλέον δεν έχει λόγο να ανησυχεί σε περίπτωση διακοπής ηλεκτρικού ρεύματος ή ακόμα και σε περίπτωση που οι καιρικές συνθήκες δεν είναι καλές. Ακόμα και όταν υπάρχει ένα blackout της ΔΕΗ, εμείς έχουμε ρεύμα. Έχει τύχει αρκετές φορές να υπάρχει blackout σε όλη την περιοχή και εμείς να ανάβουν τα φώτα μας το βράδυ. Μπορεί να το επιλέξει για να καλύψει 100% τις ανάγκες της σε ηλεκτρική ενέργεια και με σκοπό να απαλλαγεί από το λογαριασμό της ΔΕΗ και ό,τι αυτός συμπαρασέρνει μαζί του. Στα νότια διαμερίσματα της Ελλάδος, όπου έχουμε πλούσια ηλιοφάνεια, καλό αιωλικό δυναμικό σε κάποιες περιπτώσεις και σε συνδυασμό με την πολύ χαμηλή τιμή κάποιων καινοτομιών, κάποιων τεχνολογιών όπως είναι τα φωτοβολταϊκά inverter, πλέον η αυτονόμηση του εξοχικού μας, της κύριας κατοικίας, της επιχειρήσεώς μας είναι οικονομικά εφικτή. Η οικονομική ανέχεια σε συνδυασμό με τους δυσβάσταχτους λογαριασμούς της ΔΕΗ έχουν οδηγήσει πολλά νοικοκυριά στο να στραφούν στην τοποθέτηση υβριδικών συστημάτων, συνδυάζοντας δηλαδή φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες, λύση που παρέχει με απόλυτη ασφάλεια και αξιοπιστία η εταιρεία ΑΕΝΑΟΣ Ενεργειακά Συστήματα. Είναι πάνω από 15 χρόνια στον χώρο των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Αποτελεί μια σίγουρη αξιόπιστη λύση προκειμένου να δώσουμε λύσεις στις όποιες ανάγκες μας, είτε επενδυτικές είτε φυσικές ανάγκες κάλυψης των ηλεκτρικών αναγκών.